Το φάουλ για τον Αστέρα Τρίπολης. Ο Μάσα που φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Ο Μπαράλες προσπαθεί να ξεφύγει. Πέφτει, δεν υπάρχει τίποτα, λέει ο ρέφερι. Επέμβαση στο σούτ από τον Αθανασιάδη. Στο σούτ το οποίο επιχείρησε ο Τσοκάνης. Πάσα του Τσοκάνη δεν πέρασε από τον Τσουμάνη. Ο Δικινή πολύ ωραία για τον Κάσες. Αυτός ξανά για τον Δικινή. Τον ακολουθεί ο Λούι. Η σέντρα ευκαιρία για τον Τζάνι. Γκολ! Πολύ όμορφο γκολ στο 8ο λεπτό σε ωραία επιθετική προσπάθεια για τον Πανθρακικό. Και αν σκεφτεί κανείς τις δυσκολίες του αγωνιστικού χώρου, νομίζω θα συμφωνήσει ότι ήταν ακόμη καλύτερη από όσο θα μπορούσαν με βάση αυτά τα δεδομένα. Καλή συνεργασία, σέντρα του Δικινή. Μόνος ο Τζάνι στο 8-1-0. Να δούμε τώρα την προσπάθεια για τον Αστέρα Τρίπολης. Η κόντρα, δεύτερη προσπάθεια, μπλοκάρει ο Αθανασιάδης. Λαδάκης παίρνει και επιχειρεί να βρει μπροστά τον Τζάνι. Είναι καλή η πάσα του. Ο Τζάνις με τον Σανκαρέ δοκιμάζει το σούτ, η μπάλα κοντράρει, νομίζω ότι είναι κόρνερ. Καλή φάση για τον Πανθρακικό στο 23. Κάσες. Από την κόντρα στο Μεχία, η μπάλα σούτ, η επέμβαση από τον Θεοδωρόπουλο, κόρνερ. Το γέμισμα, κεφαλιά από τον Μπαράλες. Ποντουρίδης, δεν υπάρχει φάουλ. Το σούτ, η επέμβαση από τον Αθανασιάδη. Εκπληκτική επέμβαση στο σούτ του Λούι στο 29. Ο Γκογιάν δοκιμάζει το σούτ, γκολ! Φοβερό γκολ από τον Ρουμάνο. 1-1 στο 31ο λεπτό. Την κουβάλισε την μπάλα, την οδήγησε. Είδε ότι κανένας δεν πηγαίνει κοντά του. Αντί να σκεφτεί μια πάσα, καθώς είχε ελεύθερο οπτικό πεδίο, σημάδεψε και έστειλε την μπάλα σε ένα σημείο που ο Αθανασιάδης αυτή τη φορά δεν μπορούσε να πατήσει. 1-1 ο Αστέρας Τρίπολης με τον Γκογιάν. Μπάλα στρώνεται στον Κουρμπέλη, αυτό στρώνει για τον Παντελιάδη. Το σούτ έξω. Πολύ καλό σούτ ήταν. Να δούμε τώρα την προσπάθεια με τον Μάσα. Βγήκε ο Αθανασιάδης, χάθηκε η ευκαιρία για τον Αστέρα Τρίπολης, out. Ο Μάσα στην ευκαιρία μπλοκάρει ο Αθανασιάδης. Μάσα. Σέντρα, κεφαλιά από τον Μπαράλες, out. Συνεχίζει την προσπάθεια ο Μπαϊκαρά. Βρήκε χώρο τώρα, έκανε τη σέντρα, το σούτ από κοντά, αλλά δεν είναι δυνατό. Χάνεται η ευκαιρία για τον Πανθρακικό από τον Δικινή. Τώρα η σέντρα, η κεφαλιά, αδύναμη ήταν, κεφαλιά από τον Μπαϊκαρά. Μπαϊκαρά. Πέρασε. Τώρα το γύρισμα. Υπάρχει μαρκάρισμα εκεί. Η μπάλα για τον Μπαϊκαρά, ευκαιρία στο 83. Τελευταία ευκαιρία για τον Πανθρακικό να πάρει κάτι παραπάνω από την ισοβαλία από το μάτς. Ο Μεχία εκτέλεσε στην γωνία Θοδωρόπουλος, ευκαιρία, out! Απίστευτη ευκαιρία! Στην κενή εστία με εξουδετερωμένο τον τερματοφύλακα, ο Χασομέρης σουτάρει out.